το μηχάνημα που βλέπουμε τώρα είναι η μετεξέλιξη της συσκευής που δείχναμε στη ζούγκλα το χειμώνα. Είναι αυτό εδώ το μηχάνημα, είναι όλα ανοιχτά. Βλέπετε είναι ανοιχτό το μηχάνημα, δεν κρύβεται τίποτα. Από εδώ παίρνει το νερό, το οποίο το βάλαμε πριν από 3-4 ώρες, το οποίο λειτουργεί το μηχάνημα συνεχώς. Εδώ είναι η μπρίζα, η οποία θα συνδέσουμε τα 220, δηλαδή θα κλείσουμε το γενικό διακόπτη, θα τον κλείσουμε το γενικό διακόπτη και από αυτή την πρίζα θα δώσουμε ρεύμα από το μηχάνημα σε όλη την εγκατάσταση του σπιτιού. Εδώ λοιπόν από το γενικό διακόπτη μόλις κλείσουμε, να ανοίξω και τα άλλα φώτα φαίνονται, εδώ, μόλις κλείσουμε τον διακόπτη, αμέσως το ρεύμα της ΔΕΗ κόπηκε. Η μπρίζα αυτή τώρα που έρχεται από τον πίνακα δεν έχει ρεύμα, δηλαδή και να την πιάσουμε δεν μας κάνει τίποτα να μας χτυπήσει το ρεύμα, ότι έχει ρεύμα. Το μηχάνημα όμως τώρα που λειτουργεί έχει 220 βολτ, το δείχνει το όργανο εδώ που το έχουμε ξεκινήσει. 220 βολτ. Όταν τώρα βάλουμε αυτή την πρίζα, αυτή την μπαλαντέζα, η μπαλαντέζα δίνει ρεύμα στον πίνακα. Θα τροφοδοτηθεί το σπίτι όλο. Βλέπετε το συνδέω, εδώ είναι η πρίζα και πήρε μπρος η εγκατάσταση όλη του σπιτιού. Δηλαδή αυτή τη στιγμή με κατεβασμένο το διακόπτη της ΔΕΗ, οι λάμπες του σπιτιού σας που βλέπουμε να ανάβουν και η ηλεκτροδότηση γίνεται... Λειτουργεί από εδώ. Εδώ δεν υπάρχει κανένα άλλο καλώδιο, γι' αυτό και το βάλαμε πάνω σε κρυστάλλινες βάσεις, γιατί κάποιοι μπορεί να λέγανε ότι υπάρχει και κάποιο καλώδιο από κάτω που δίνει ρεύμα. Δεν υπάρχει λοιπόν κανένα καλώδιο στο μηχάνημα, από ό,τι βλέπουμε, και συνδέεται απευθείας στην πρίζα. Όταν βγάλουμε την πρίζα αυτή εδώ που πάει στο πίνακα, δεν έχει ρεύμα. Αυτή η πρίζα εδώ δεν έχει ρεύμα. Την πιάνω με το χέρι, θα με είχε σκοτώσει όταν είχε ρεύμα. Και τη συνδέω στο μηχάνημα, στην έξοδο του μηχανήματος. Και αμέσως ξεκινάει το σπίτι. Για πόσες ώρες λειτουργεί? Ανάλογα με το νερό που έχουμε βάλει. Από το πρωί που λειτουργούμε αυτή τη συσκευή, το νερό ήταν μέχρι εδώ πάνω. Και έχει κατέβει εδώ η στάθμη του αυτή τη στιγμή, μετά από 5-6 ώρες δηλαδή. Αυτό το κάναμε με άτομα που ήταν εδώ πριν από λίγο, μηχανικούς και τα λοιπά, όλοι αυτοί. Δηλαδή αφού πέρασαν 5 ώρες θέλουμε να ρίξουμε νερό για να συμπληρώσουμε, έχει ακόμη νεράκι μέσα. Αυτό είναι το μηχάνημα. Να αναπληρώσουμε λίγο νερό να το δούμε? Ναι, να αναπληρώσουμε αμέσως, Σωτήρη. Εδώ λοιπόν αυτό είναι το νεράκι, να πιω και λίγο για να μην νομίζουν ότι είναι και βενζίνη. Νερό και συμπληρώνω νερό. Εδώ. Οπότε με την ποσότητα αυτή θα έχουμε άλλες 5 ώρες απρόσκοπτης παροχής ρεύματος στο σπίτι. Ακριβώς. Ο κόσμος αναρωτιέται πώς έχετε φτάσει σε αυτή την ανακάλυψη. Εδώ και 40 χρόνια έχουμε πραγματικά δώσει τα πάντα για αυτή την εφεύρεση. Εδώ είναι κάποια από τα όργανα τα οποία χρησιμοποιούμε. Είναι κάποιοι φασματικοί αναλυτές, είναι κάποια network analyzer, είναι κάποια communication test set, είναι κάποια συχνόμετρα που ανεβαίνουν μέχρι τους 200 γίγα, δηλαδή πράγματα τα οποία είναι πανάκριβα. Αυτός είναι ένα εξοπλισμός που τον έχετε προμηθευτεί ο ίδιος και τις τελευταίες δεκαετίες τον λειτουργείτε για να φτάσετε στα αποτελέσματα. Ακριβώς. Εδώ κοιτάξτε, είναι κάποια communication test set, πανάκριβα όργανα, τελευταίας τεχνολογίας. Τέτοια όργανα δεν έχουν ούτε τα πιο σύγχρονα ερευνητικά κέντρα. Να εξηγήσουμε με απλά λόγια τι κάνουν αυτά τα όργανα. Αυτό εδώ το όργανο κοιτάει τα φάσματα των συχνοτήτων που χρειαζόμαστε, που θέλουμε να κάνουμε ανάλυση,
και έχουμε απεικόνιση του σήματος που παράγει ένας ταλαντωτής, ένας κρίσταλος κτλ. Εδώ είναι ένα network analyzer που κοιτάει τις καμπύλες αποκρίσεως διαφόρων φίλτρων που κατασκευάζουμε κτλ. Αυτό εδώ μπορεί και βλέπει τις απολαβές κάποιων κεραιών, κάποιων συστημάτων ακτινοβολίας. Αυτό από πάνω το όργανο είναι ένα συχνόμετρο εδώ, το οποίο πάει πάρα πολύ ψηλά. Όργανα τελευταίας τεχνολογίας και φοβερά σύγχρονα. Και είναι από ό,τι βλέπεις εδώ τόσα πολλά όργανα. Η χρήση τους λοιπόν σας βοηθά στο να εξελίξετε την εφεύρεσή σας. Χωρίς αυτά δεν μπορούσε να γίνει τίποτα.